Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι σε εκείνο το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάποια βιντεάκια παραπάνω, κάποια άλλα βιντεάκια τέλος πάντων που αφορά έτσι λίγο έτσι το TikTok. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο σε 9 η ώρα. Στο τα Romania Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει. Από εκεί και πέρα θέλω να σου πω και κάτι άλλο που θα στο λέω τώρα έτσι ταχτά χρονικά διαστήματα, ότι θα προσέχεις λίγο τι ακολουθείς στα social, να είναι δικό μου, αν θες να ακολουθήσεις εμένα βασικά, έτσι, γιατί μπορεί να θες να ακολουθήσεις οτιδήποτε ενέργεια θέλεις εσύ. Αλλά θα προσέχεις τα social γιατί παίρνουν πάρα πολλά βίντεο, παίρνουν σχεδόν όπως είναι το TikTok και τα λοιπά και κάνουν μία αντιγραφή με τα βίντεο και τα λοιπά. Θα βλέπεις λοιπόν τους συνδρομητές σε όλα τα social για να δεις αν είναι λίγοι συνδρομητές, δεν είμαι εγώ και επίσης θα σου ξαναπώ ότι εγώ δεν στέλνω μήνυμα σε κανέναν και για κανένα λόγο. Και επειδή όλοι αυτοί ασχολούνται, είναι ψεύτικα προφίλ, αυτό που λένε να σε βοηθήσουν και τα λοιπά είναι τελείως ψεύτικο, δεν αντιστοιχεί σε τίποτα το αληθινό. Μην πιστέψεις τίποτα από όλα αυτά που σου λένε και σου ζητάνε και κάποια ποσά που ακούω υπέρογκα, θέλω λίγο να προσέχεις παραπάνω, έτσι. Αυτό να έχεις λίγο το νου σου. Λοιπόν, τώρα, εγώ σήμερα θέλω να κάνω ένα άνοιγμα το οποίο να αφορά τι θέλει να σου πει το σύμπαν για την αλλαγή που μπορεί να θέλεις ή να έρχεται, όχι να θέλεις, να έρχεται στα ερωτικά σου. Ποια αλλαγή είναι αυτή η οποία θα σου φέρει το σύμπαν. Το σύμπαν είμαστε εμείς, έτσι, εμείς τη ζητάμε μέσα από το σύμπαν, αλλά έχουμε μια σύνδεση με μια ανώτερη δύναμη που και αυτή κατοικεί μέσα μας. Αυτή λοιπόν η ανώτερη δύναμη μέσα σου, τι είναι αυτό που θέλει να σου φέρει, που θα σου φέρει τεράστιες αλλαγές, έτσι, αλλαγές θα είναι ούτως ή άλλως, και αυτό το χρονικό διάστημα μιλάμε για αλλαγές, συγκλονιστικές αλλαγές που θα κάνουν ανατροπές στις ζωές μας, σε όλα τα επίπεδα. Εμείς είπαμε, μιλάμε εδώ τώρα για τα ερωτικά μας. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτή η τεράστια αλλαγή που θα έρθει στη ζωή σου, τι είναι αυτό που θα σου φέρει, τι είναι αυτό που θα σου αλλάξει. Για να δούμε τι γίνεται. 5 πεντάκτηνα. Η αλήθεια είναι ότι έχεις λαβωθεί πάρα πολύ, έχεις πληγωθεί πάρα πολύ. Βιώνεις σαν κάτι σαν απομόνωση, νιώθεις μόνος, μόνη. Όχι νιώθεις, είσαι κάπως παγωμένος, παγωμένη. Προσπαθείς να σκεφτείς τι θα κάνεις, βασικά προσπαθείς να δεις από πού σου ήρθε όλο αυτό, για να είμαι ειλικρινής. Σκέφτεσαι αν θα πρέπει να αφήσεις το παρελθόν πίσω, από την άλλη θέλεις να δικαιωθείς και σε ό,τι αφορά το παρελθόν και με τους 9 ράδους όμως σε έχουν κουράσει τα πάντα. Έχεις κουραστεί να δίνεις ευκαιρίες, να αντέχεις τις κακουχίες, κουράστηκες, λέτε δεν αντέχω άλλο, εντάξει όλα θα τα περάσω εγώ, αυτά που είναι πάνω στη γη τα άσχημα είναι όλα για μένα, λες κάτι τέτοια. Επίσης είσαι λίγο απομονωμένος, απομονωμένη, γιατί λες ότι με έναν τρόπο ότι όποιους ανθρώπους έδειξα εμπιστοσύνη με πλήγωσαν, με πρόδωσαν, με πλήγωσαν και με πρόδωσαν. Από την άλλη, όπως σου είπαμε τους 9 ράβδους, λες είναι σαν να θέλεις να βάλεις όρια και στον ίδιο σου τον εαυτό, να σταματήσει να υποφέρει άλλο και αυτές οι δοκιμασίες που περνάς να σου έχουν βάλει και λίγο μυαλό, κατάλαβες. Τέλος πάντων αυτό όλο γίνεται γιατί είσαι κοντά λέει σε μια επιτυχία. Μάλιστα, για να δούμε. Εμείς είπαμε ότι περιμένουμε αλλαγές. Για να δούμε τι είναι αυτό που είμαστε κοντά. Για να δούμε. Είμαστε κοντά, είμαστε σε μια φάση με τον ερημίτη που όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είμαστε μόνοι μας,
ο καθένας τον χρόνο που χρειάστηκε να πάρει, τον χρόνο που πιστεύει το σύμπαν ότι χρειάστηκε να πάρει. Ζήσαμε λοιπόν, κάναμε μία βαθιά ενδοσκόπηση, ιδιαίτερα αυτό το χρονικό διάστημα από τις 22 Αυγούστου μέχρι τις 22 Σεπτέμβρη. Μπήκαμε λοιπόν σε μία φάση ενδοσκόπησης, ενδόμηχης ενδοσκόπησης, να φιλοσοφήσουμε λίγο τη ζωή μας, γιατί λέτε ότι είχα κάποια κολλήματα, κάποιες αιμονές. Γενικά μπορεί να κάνατε και ένα ταξίδι αυτό το χρονικό διάστημα για να μείνετε μόνοι σας. Ψάχνατε τέλος πάντων να φωτίσετε τις πτυχές της κατάστασης που σας ενδιαφέρει και ψάχνατε στην ουσία, θα πω εγώ, την ψυχή σας σε όλο αυτό, γιατί κάπου χάθηκε όλη η ιστορία και μείνατε μόνοι σας για να πάρετε μία καθοδήγηση από τον ίδιο σας τον εαυτό και αποσυρθήκατε λοιπόν, θελήσατε λίγο τη μοναξιά, την απομόνωση. Σε μία τέτοια κατάσταση σας βρίσκω να βγαίνετε από μία τέτοια ενέργεια που σημαίνει ότι βγαίνετε πιο σοφοί από όλο αυτό, πιο όριμοι, πιο εκπαιδευόμενοι, έχετε εκπαιδευτεί δηλαδή. Έχετε εκπαιδευτεί γιατί λέτε ότι με τους 5 ράβδους ότι δεν θέλετε άλλες διαμάχες, δεν θέλετε άλλες φασαρίες, δεν θέλετε να ανταγωνίζεστε με κανέναν και θέλετε αυτό που το διαφορετικό που έχετε εσείς να το δεχτεί και η υπόλοιπη κοινότητα και τέλος πάντων με έναν τρόπο να ξεπεραστούν τα εμπόδια και οι δυσκολίες και να σταματήσουν οι άνθρωποι που σας επιτίθονται χωρίς να υπάρχει λόγος. Επιτίθονται στο εγώ σας στην ουσία, επιτίθονται στην αξιοπρέπειά σας, γι' αυτό και εσείς κάνετε αντίπεινα να το πω έτσι, αλλά κουραστήκατε, δεν θέλετε κάτι τέτοιο τώρα πια. Βέβαια εδώ δείχνει ότι μπορεί με το τέρι σας να δίνατε μία μάχη που να μην μπορούσαν να μην σας θέλανε γύρω σας και να δίνατε μία μάχη να προσπαθούσατε να πείσετε τον κόσμο γύρω σας. Αυτό τώρα, εντάξει, θα υπήρχαν κάποιοι λόγοι να το κάνατε αυτό. Τέλος πάντων κουραστήκατε να δίνετε μάχες και τώρα είστε σε μία φάση που θέλετε να βάλετε και όρια κιόλας. Μάλιστα. Και με την αυτοκράτηρα ακριβώς βλέπεις ότι κρατάει τη γνώση στα χέρια της αυτή. Έχετε και ένα βοηθό εδώ που είναι ο φύλακας άγγελός σας που σας προστατεύει και προσπαθεί να σας δυναμώσει, να σας δίνει δύναμη πια και να βρεθείτε στην στιγμή που θα δημιουργήσετε τέλος πάντων μια καινούρια ζωή, μια άλλη ενέργεια και μια πιο θηλυκή ενέργεια, να ανέβετε με τη θηλυκή σας ενέργεια πιο ψηλά, να ασχοληθείτε με τον εαυτό σας, γιατί λέει είχατε σταματήσει να θρέφετε τον ίδιο σας τον εαυτό, άρα αυτό έγινε επειδή είπαμε σας απομίζησαν γύρω σας, γιατί η αυτοκράτηρα έχει είπαμε πολύ λαό γύρω της και έτσι σαν να ξοδεύατε, νιώθετε τώρα σαν να ξοδεύατε πάρα πολύ ενέργεια για ανθρώπους και καταστάσεις που δεν σας τέριαζαν και τώρα προσπαθείτε να ξεκαθαρίσετε ποιος, τι, γιατί, αλλά με άλλη οπτική, με άλλη δύναμη τώρα πια, πολύ ωραία. Και με την μεγάλη αίρια ίσως πήγατε και ζητήσατε τη βοήθεια ενός πνευματικού, ενός ανθρώπου που σας ζητήσατε μια καθοδήγηση από έναν άνθρωπο που δεν ήταν απαραίτητα πνευματικός, απαραίτητα, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δουλεύει πάνω, πώς να το πω, δουλεύει πάνω στην εξέλιξη σας, δουλέψατε μαζί του για την εξέλιξή σας, που αυτό για σας λέει ήταν κάπως μυστήριο, λάβατε μία γνώση για το τι είναι ενέργεια, τι είναι καρμική ενέργεια, γενικά αρχίσατε να καταλαβαίνετε τι είναι το υποσυνείδητο, τι είναι το συνειδητό, γιατί αυτό που σκεφτόμαστε υποσυνείδητα μετά στο μετέπειτα γίνεται συνειδητό, το ζούμε κιόλας. Είναι αυτό που λέμε ρε παιδί μου κάνω τα όνειρά μου ή ψάχνετε να βρείτε πώς μπορείτε να φτιάξετε τα όνειρά σας πραγματικότητα και από ό,τι βλέπω εδώ βρήκατε έναν άνθρωπο ο οποίος σας καθοδηγεί. Το θέμα μας ποιο είναι, ότι αν είστε καλοί μαθητές, αυτό είναι το θέμα. Δείχνει όμως με τον ερημίτη ότι ναι και με την αυτοκράτηρα που βλέπω,
ότι σιγά σιγά πραγματικά αποκτάτε αυτή τη δύναμη της μεγάλης ιέρειας, που σημαίνει ότι αυξάνεται πάρα πολύ η διαίσθησή σας, και με τα 10 κύπελα δείχνει ότι πάτε πια, είστε πολύ κοντά σε μία ολοκλήρωση μέσα από γιορτή, μέσα από χαρά, μέσα από μία θεϊκή αγάπη που θέλει να έρθει στη ζωή σου, και με μία εναρμόνιση με το υποσυνείδητο και το συνείδητο, δηλαδή αυτά που ονειρεύεστε να αρχίσουν τώρα να γίνονται πραγματικότητα, και να υπάρχει η υποστήριξη από το σύμπαν, αυτό λέει εδώ, και η συναισθηματική υποστήριξη, και ειδικά να φέρει, το σύμπαν να σας φέρει σταθερότητα για να νιώσετε επιτέλους γεμάτοι. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια, και να ξεκινήσετε από την αρχή, τελείως όμως από την αρχή, από το 0. Κάνετε ένα αριστάτη, είπαμε, έτσι, αυτό έκανε ο ερημίτης, και με την ενέργεια του ανόητου, αλλά μόνο ανόητη δεν είναι η ενέργεια αυτή, με ένα καινούριο ξεκίνημα τώρα που θα έχει πρωτοτυπία για εσάς, χωρίς φόβο, με πολύ ελεύθερο πνεύμα, ξεκινάτε και με καινούριες ελπίδες, με καινούριες επιλογές, με καινούριους δρόμους, να κάνετε ένα τεράστιο άλμα πίστης και να πιστέψετε τέλος πάντων ότι αξίζετε τα καλύτερα, και ότι να το πιστέψετε μέσα σας στην κυριολεξία ότι αυτά τα καλύτερα θα έρθουν. Και αυτά τα καλύτερα που θα έρθουν θα τα διεκδικήσει και το άλλο σας μισό, δηλαδή και το άλλο άτομο βρίσκεται σε μια θέση μάχης, 5 ξύφη. Συγκρούεται λοιπόν κάποιος που μας ενδιαφέρει, εσείς συγκρουόσασταν στο παρελθόν, τώρα συγκρούεται στο τώρα αυτό το άτομο για να ανοίξει δρόμο, να έρθει κοντά σας, που εσείς πάντα περιμένετε. Βλέπω εγκυμοσύνη εδώ, εγκυμοσύνη εδώ, κάτι εγκυμονάτε δηλαδή μεταφορικά και στην κυριολεξία για άλλους. Περιμένετε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος να πάρει επιτέλους την κατάσταση στα χέρια του, να διαφωνήσει με κάποιους που δεν θέλουν τη σχέση σας, να συγκρουστεί μαζί τους, τέλος πάντων γιατί νιώθετε ότι όλο αυτό ήταν άδικο και για τους δυο σας, και έτσι ήταν. Και τέλος πάντων επίσης να νικήσει αυτός που είναι ίσως η φόβη του, μπορεί να είχε ένα πολύ μεγάλο στρες, είχε αυτή η κατάσταση δική σας, είχε ένα κόστος εδώ. Τώρα είναι κόστος οικονομικό, είναι ένα κόστος πάντως, κάτι πρέπει αυτός ο άνθρωπος να αφήσει, και γενικότερα του κάνανε, λέει, πάρα πολύ επιθετικότητα για σας, και μέχρι που τον εκφοβίζανε αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε λοιπόν, μας λέει και αυτός ότι βλέπεις το άλογο έχει μία κίνηση, έρχεται προς τα εσένα, δεν το σταματάει τίποτα. Με τα 6 ξύφη ακριβώς έρχεται για να μετακινηθείτε, να πάτε σε άλλες καταστάσεις εσείς, δηλαδή να έρθουν πραγματικά και ουσιαστικά αλλαγές στη ζωή σας, γιατί λέει μέχρι τώρα προσπαθούσε να ξεφύγει από κάποια πράγματα, αλλά τώρα λέει δεν μπορώ να προχωρήσω στη ζωή μου χωρίς εσένα και θέλω να ηρεμήσω. Αυτή η απόσταση που πήραμε, λέει, με έμαθε να αποδέχομαι τα μαθήματά μου, δηλαδή έκανε μια μεγάλη αποδοχή των ευθυνών που είχε. Μάλιστα, σημαντικό. Και με τα 4 κύπελα εσείς κάθεστε και περιμένετε, γιατί με την μεγάλη αίρια, έτσι πως σας αύξησε την διαίσθηση, είναι σαν να νιώθετε ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος και νιώθετε ναι μεν άδεια, δηλαδή ότι κάπως πρέπει να έρθει κάποιος να συμπληρώσει, να γίνει το άλλο σας μισό. Έχετε μια μελαγχολία σκεπτόμενη γιατί έχει αργήσει αυτός ο άνθρωπος, γιατί είπαμε ότι δεν γνωρίζετε τα πάντα, πρέπει να έρθει και ο άλλος για να συμπληρωθείτε μεταξύ σας και να τα πείτε όλα αυτά που σκέφτεστε. Εσείς λοιπόν είστε έτοιμοι να επαναξιολογήσετε αυτά τα χαμένα χρόνια, χρόνο, κατάσταση που περάσατε και λέτε ότι σας πληγώνει η αδιαφορία αυτού του ανθρώπου. Ναι, συμφωνώ, αλλά θα σου δείξω κάτι που δεν το ξέρεις. Αυτός ο άνθρωπος πάντα σε παρακολουθούσε, πάντα μάθαινε για σένα, πάντα. Εσύ βλέπεις, δεν το βλέπεις αυτό το πράγμα, αυτό όμως το άτομο ήτανε πάντα κοντά σου, γι' αυτό και τον ένιωθες, δηλαδή
Σίγουρα θα έχεις πει, μα εγώ είναι σαν να έρχεται να μου μιλάει στον ύπνο μου, στο ξύπνιο μου, σαν να το νιώθω δίπλα μου. Σίγουρα θα έχεις νιώσει τέτοια πράγματα. Είπαμε, μεγάλη αύξηση της διαίσθησής σου και με τα 9 κύπελα είναι που έχεις κάνει τις ευχές, την ευχή τέλος πάντων να έρθει αυτός ο άνθρωπος και όπως βλέπεις έρχεται με ένα καλάθι δώρο που είναι όλα αυτά που έχεις ευχηθεί. Είχαμε τα 10 κύπελα από πάνω, τα 9 κύπελα από κάτω, δηλαδή πάμε σε μια ολοκλήρωση που έχει να κάνει με τις ευχές. Όπως είπαμε, τη Μεγάλη Αίρια, το έχετε ευχηθεί, το έχετε ζητήσει, έχετε κάνει κάποιο τάμα, η Μεγάλη Αίρια μας το λέει και αυτό. Για να δούμε. Με τον ακόλουθο Ξυφών δείχνει ότι πραγματικά υπό της Ξυφών, ακόλουθος Ξυφών, βλέπεις ότι πραγματικά έχει ξεκινήσει αυτός ο άνθρωπος να κάνει κάποιες αλλαγές στη ζωή του. Κάτι αλλάζει. Τι είναι αυτό που αλλάζει τώρα, εσύ θα ξέρεις καλύτερα από μένα, γιατί λέει τώρα πια προσέχει πολύ περισσότερο, είναι πιο προσεκτικό αυτό το άτομο από ότι στο παρελθόν, μπορεί να μην λέει ακριβώς τους σκοπούς του σε κάποιους. Δηλαδή μπορεί να είναι σε μία επιφυλακή, ενώ παλιότερα να τα έλεγε όλα και έτσι να βρισκόταν το πρόβλημα, να γινόταν ένα πρόβλημα. Τώρα λέει ότι έχει λάβει γνώση ότι εάν, επειδή είχε στο παρελθόν μία φλιαρία, πρέπει να μαζευτεί, να προσέχει τα λόγια του και να προσαρμοστεί στα καινούρια δεδομένα. Αυτό κάνει. Επίσης μας λέει ότι τώρα πια θα είναι αδυσόπιτος στους εχθρούς σας. Δεν θα τους αφήσει να σας, πώς το λένε, να σας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Για να δούμε. Ναι, γιατί εσείς, λέει, σαν τη βασίλισσα νερού που είστε, έχετε θυσιάσει τα πάντα. Οπότε καταλαβαίνει ότι τελικά δεν ήσασταν εσείς η αιτία, γιατί εσείς κάνατε τη θυσία. Άρα φανερώθηκαν σε αυτόν τον άνθρωπο οι εχθροί, όπως έλεγα λίγο πριν, και λέει επίσης ότι έχει δει τα δάκρυά σας αυτός ο άνθρωπος και λέει ότι τελικά καταλαβαίνει ότι εσείς ήσασταν ο μόνος άνθρωπος που τον θεράπευε, που τον καταλάβαινε, που είχατε ενσυναίσθηση, που ενδιαφερόσασταν για αυτόν ή για αυτήν. Και επίσης λέει ότι εσείς ήσασταν πάντοτε εκεί με τις ευκαιρίες που δίνατε, ενώ αυτός ήταν απόν. Άρα καταλαβαίνει ξεκάθαρα τι έγινε. Επίσης τώρα θα σου πω και κάτι άλλο. Δεν ήσασταν μόνο εσείς στη φάση του ερημίτη, την πέρασε και αυτό το άτομο. Ιδιαίτερα αν ήταν στην ενέργεια της Παρθένου, ζώδιο ή οροσκόπος, ή στον Ιχθύ, ζώδιο ή οροσκόπος, πέρασε αυτή τη μεγάλη ενδοσκόπηση λοιπόν και αυτό το άτομο. Η βασίλισσα λοιπόν νερού περιμένει λαβωμένη και πληγωμένη αυτόν τον άνθρωπο, αλλά πια είσαστε στη φάση που λέτε ότι ξεκουράζω το μυαλό μου, ξεκουράζω τον εαυτό μου, αρκετά πια θέλω να ηρεμήσω, θέλω να φέρω ειρήνη. Όλο αυτό το χρόνο που μας διανύεται από εδώ και πέρα θα έχουμε πολύ έτσι τη λέξη ειρήνη μέσα μας. Θέλω, λέτε, να ηρεμήσω, θέλω να συγκεντρωθώ, να προστατεύσω τον εαυτό μου και να ανανεωθώ, γιατί δεν μπορώ άλλο τη μοναξιά, θέλω να χαλαρώσω και τέλος πάντων το ζητάω αυτόν τον άνθρωπο μέσα από τις προσευχές μου και τον διαλογισμό και αυτή είναι η μάχη που δίνω πλέον. Και με την κάρτα του θανάτου δείχνει πραγματικά ότι σίγουρα όπως αλλάξατε εσείς, μεταμορφωθήκατε, έτσι αλλάζει και αυτό το άτομο και έρχεται όπως βλέπεις να θεραπεύσει τις πληγές σου, κάτι που είχες κάνει εσύ στο παρελθόν για αυτόν ή για αυτήν. Έτσι αυτή η κάρτα είναι μια πολύ συμβολική κάρτα, μιλάει για αναγέννηση, μιλάει για τεράστιες αλλαγές όπως είναι και ο τίτλος. Δηλαδή, όπως είπαμε πριν, από το 0, άρα θα είστε άλλοι άνθρωποι, άλλοι, μεταμορφωμένοι, αλλαγμένοι. Αλλαγμένοι όμως προς την καλή ενέργεια και ελευθερωμένοι από τα βαρύδια του παρελθόντος. Και τι γίνεται εδώ, και με τον Ιεροφάντη, συγκλονίστηκα τώρα, γιατί βγαίνουνε
και η Μεγάλη Αίρια και ο Ιεροφάντης, που είναι ένα απίστευτα προστατευτικό ζευγάρι στο άνοιγμά μας, είναι η προστασία σας. Έρχεται λοιπόν η Μεγάλη Αίρια, παίρνει τον Ιεροφάντη και γίνεται ένα ζευγάρι, αυτό εδώ το συγκεκριμένο, που έχει ξαναβγεί νομίζω με αυτή την τράπουλα, αυτή η πληροφορία ακριβώς. Έρχεται λοιπόν και κάνει έναν ευλογημένο γάμο με σταθερότητα, ένα ζευγάρι που θα ζήσει μόνο χαρά. Καλά, αυτό τώρα καταλαβαίνεις πώς το λέω, έτσι, μιλάμε για την αγάπη, έτσι. Δεν πρόκειται, λέει, να εγκαταλείψει κανένας ποτέ ξανά ο ένας τον άλλον, γιατί έχει γίνει η αναγνώριση εδώ ότι μόνο μαζί όταν είστε, και οι δύο το έχετε αναγνωρίσει αυτό, είστε μαζί καλά. Έτσι λοιπόν, εσείς η μάχη που δώσατε είναι να τραβήξετε αυτόν τον άνθρωπο μέσα από το καβούκι του, μέσα από τη φυλακή του, να τον ελευθερώσετε, αλλά με γνώση τώρα πια. Να έχει γνώση όλων των συμβάντων και όπως είπαμε, γιατί έχετε τους 3 ράβδους σαν κεντρική κάρτα, να πάτε μαζί σε ένα μέλλον μέσα από αποφάσεις που στην ουσία έχετε λάβει και οι δυο σας. Δηλαδή και οι δυο σας, ενώ τώρα που δεν είστε μαζί, και οι δυο ξέρετε ότι θα είστε μαζί και οι δυο έχετε εμπιστοσύνη στο μέλλον και ότι θα έχετε πρόοδο και θα επεκταθείτε σε έναν ορίζοντα, σε ένα καινούριο ορίζοντα, μόνο με γνώμονα την ανάπτυξη. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια αυτή. Μια ανάπτυξη λοιπόν που σας οδηγεί σε τεράστιες αλλαγές, όπως είπαμε λίγο πριν. Και πάμε να δούμε κανένα 2 στοιχεία εδώ, να δούμε τι γίνεται. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, είπαμε ότι έρχεται να μετακινηθείτε, να αλλάξετε. Αλλάζετε και πόλη και χώρα και σπίτι και τα πάντα. Ή εσείς ή το άλλο άτομο. Έρχεται λοιπόν και το σκέφτεται αυτό, πώς να σας το πει. Είναι πολύ ερωτευμένος αυτός ο άνθρωπος, σας ξαναερωτεύεται λοιπόν. Δεν σκέφτεται τίποτα άλλο παρά μόνο εσάς. Σαν αυτοκράτηρα προβλέπεις, πάνω στην αυτοκράτηρα βγαίνεις εσύ, ο γάμος σας, η εγκυμοσύνη για κάποιους. Ένας γάμος λοιπόν είναι στα σκαριά, δεν ξέρω αν ήσασταν παντρεμένοι στο παρελθόν, αλλά αυτό σκέφτεται, όπως σου είπα πριν, δεν μπορεί να διανοηθεί τη ζωή του χωρίς εσένα. Και με τα 4 ξύφη θυμώνει με τον εαυτό του και δεν μπορεί να τον διαχειριστεί για τα λάθη που έχει κάνει. Με τον υπότη ξυφών είπαμε παλεύει για να έρθει κοντά σου ο ίδιος. Πολύ ωραία ενέργεια μου βγάζεις. Και με τα 4 κύπελα βγαίνεις εσύ εδώ γιατί είσαι πολύ αγχωμένη, νιώθεις με μοναξιά, γιατί κάποιοι μπορεί να έχετε πάρει ακόμη και διαζύγιο εδώ, να φτάσετε μέχρι και αυτή την ενέργεια, ή να νιώθετε την απόλυτη αδικία που έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος επάνω σας και γι' αυτό να νιώθετε ότι σας άφησε με ένα κενό, με μια κατάσταση να μην μπόρεσε, να μην σας εξήγησε και να νιώθετε αυτό το κενό της αδικίας. Εδώ το άνοιγμα έχει να κάνει πάρα πολύ με αυτή την ενέργεια. Με τους 5 ράβδους εδώ λέει ότι στο παρελθόν για ένα διάστημα παλεύατε μαζί, αλλά το λάθος σας ήταν που δεν βάλατε, πες το, για κάποιους δεν βάλατε τα όρια σας. Εδώ μπορεί να είναι ο αδερφός του, να υπήρχε επίσης μια ζήλια μεγάλη του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει για άλλους άντρες, να πίστευε ότι μπορείτε να έχετε όποιον θέλετε, μα φυσικά όλοι μπορούν να το κάνουν αυτό, αλλά αυτός ο άνθρωπος να είχε υψηλότερη ενέργεια πάνω στο θέμα της ζήλιας. Με την κάρτα του θανάτου θέλουμε, είπαμε, να γίνουν οι αλλαγές, οι τεράστιες αλλαγές, και αυτό λέει το σύμπαν, ότι θέλω να σας δώσω τύχη, να έχετε τύχη. Η Μεγάλη Αίρια, για να δούμε τι λέει. Η Μεγάλη Αίρια έχει να κάνει με ανθρώπους που μπορεί να μπλέξανε με άλλα άτομα τα οποία να είχαν γάμο επάνω τους, δηλαδή αν μπήκε ένα τρίτο πρόσωπο να είχε γάμο επάνω του, ή να είχατε γάμο εσείς και να μπήκε ανάμεσά σας το άτομο αυτό, ή να πηγαίνατε σε γάμο. Μεγάλη Αίρια λοιπόν λέει ότι αυτό το άτομο που μπήκε στη ζωή σας τον φυλάκισε αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή
και ήταν ένα πολύ κακό πρόσωπο για εσάς, που ήταν σαν το μεγαλύτερό σας εχθρό. Μία γυναίκα, λέει, η οποία παρακολουθούσε τη ζωή, τη δική σας, τη δική του. Γενικότερα είναι ένα άτομο που τα θέλει όλα δικά του. Βασίλισσα νερού εδώ, δέχεται τη δικαίωση από τον νόμο, από τους νόμους του σύμπαντος, έρχεται μια δικαίωση, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Και το θέμα είναι ότι θα γίνει αυτό τώρα, σε εποχή ζυγού που διανύουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Γι' αυτό θα βγαίνει, αυτό το μήνα θα βγαίνει πολύ έντονα το δικαστήριο, η δικαιοσύνη, ο δικηγόρος κτλ. Και είναι και ένα διάστημα που θα ασχοληθείτε πολύ με τέτοια ζητήματα όλοι σας. Με ένα δικηγόρο, να εμπλακεί στη ζωή σας ένας δικηγόρος, με οποιοδήποτε τρόπο. Έτσι λοιπόν εδώ είπαμε την κατάσταση την πήρε το σύμπαν, αλλά την πήρε γιατί λέει τώρα θα μπει εδώ ο νόμος του σύμπαντος. Τελείωσε, όποιος φταίει πληρώνει, τελεία. Δεν έχει εδώ, δεν χαρίζει το σύμπαν, με την καλή έννοια το λέω. Αν έχεις κάνει καλό θα πάρεις καλό, έτσι. Επίσης λέει ότι πρέπει να αποκαλυφθεί η αλήθεια που ήγγεται σε νόμο, που δηλαδή που δεν πρέπει να πειράζεις κάποια πράγματα. Παράδειγμα, μπορεί τη ζημιά να την έκανε, παράδειγμα σου λέω, ο αδερφός του, γιατί μπορεί να σας ήθελε ερωτικά. Αυτό είναι κακή ενέργεια. Τώρα το έβγαλε έτσι, γι' αυτό το είπα. Δεν λέω ότι σε όλες τις περιπτώσεις έγινε αυτό, αλλά και όμως υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, ο καλύτερος του φίλος να ζήλευε τις σχέσεις σας και να μπερδεύτηκε εδώ στο μεταξύ σας, γιατί ήθελε πολύ το κακό σας, οπότε να έβαζε άσχημα λόγια. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στον ερημίτη, αν έβαλε μυαλό, ναι, μπήκατε και οι δυο, το λέω. Και οι δυο σας μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία του ερημίτη. Καρμική σας σχέση, για να καταλάβετε τι είναι το κάρμα, γι' αυτό μπήκατε στον ερημίτη. Σας έβαλε λοιπόν το σύμπαν, θα το πω και θα το ξαναπώ, γιατί αυτό είναι το κλειδί στις καρμικές σχέσεις. Σας έβαλε ξανά και ξανά σε μια τέτοια κατάσταση, να μάθετε τι είναι η καρμική σας σχέση και τα λάθη σας, και ο μεν και ο δεν. Και όσο δεν τα μαθαίνετε, τόσο θα παλεύετε. Εντάξει, μέσα στα χρόνια. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 10 κύπελα επάνω, γιατί για κάποιους φυσικά και τα πήρατε τα μαθήματά σας και στο άμεσο μέλλον θα υπάρχουν οι εξελίξεις. Είπαμε να ξεκινήσετε από την αρχή, για να δούμε. Κάτι που το περιμένετε και έχετε προσδοκίες και ο ένας και ο άλλος, το περιμένει το αγόρι διακαώς εδώ, καίγεται, μιλάμε, σου λέω δεν σκέφτεται κάτι άλλο, το έχει πάρει και λίγο πατριωτικά που λέμε. Δεν σκέφτεται κάτι άλλο γιατί καταλαβαίνει ότι αδικηθήκατε. Σας αδίκησε, αδικηθήκατε και οι δύο. Επίσης τώρα αν υπάρχει κάποιος γάμος εδώ, κάποιοι θα πάρετε διαζύγιο επίσης. Μπορεί παράδειγμα θα πω, να ήσασταν και οι δύο παντρεμένοι με άλλα πρόσωπα και να χωρίσατε και να παντρευτείτε μεταξύ σας. Σε αυτό το άνοιγμα υπάρχει και αυτό. Αυτό λέει είναι μια ευχή σας και των δυο σας, ακριβώς. Τελειώνετε λοιπόν, κλείνετε με το παρελθόν. Δεύτερη φορά που βγαίνει η κάρτα του θανάτου, που είναι, είπαμε, η αλλαγή, η μεταμόρφωση, η αναγέννηση, η ελευθέρωση. Καταλαβες, ήσασταν κάπου εγκλωβισμένοι ή ο ένας ή ο άλλος ή και οι δυο και ελευθερώνεστε για να πιάσετε τελείως από την αρχή τη ζωή. Πάνω στον ακόλουθο των ξυφών βγαίνει, ο ακόλουθος είναι πάντα ένας άνθρωπος μικρότερης ηλικίας. Εδώ ίσως και ένα παιδί μπορεί να έπαιξε ένα ρόλο. Μπορεί ας πούμε να μην μπορούσατε να πάρετε διαζύγιο γιατί είχατε παιδιά και οι δύο. Υπάρχει και αυτή η ενέργεια. Και με τον Ιεροφάντη δείχνει ότι αυτό που ανακαλύψατε και παλεύατε, ίσως κάποιοι παλεύατε με έναν πνευματικό εδώ, μπορεί κάποιοι λοιπόν να ανακαλύψατε εδώ, ότι, όχι μπορεί, αυτό ανακαλύψατε, ότι εσείς θα είστε μαζί και είτε αρέσει σε κάποιους είτε όχι, και όπως βλέπεις αυτός ή εσύ από εκεί που θα φύγετε αφήνετε πίσω άτομα εδώ, τα οποία έχουν το δικό τους λόγο, ξέρεις,
βάζουν ρε παιδί μου μια γκρίνια σε όλο αυτό, θα συνεχίσει να υπάρχει, αλλά πια δυστυχώς για αυτούς δεν θα σας πιάνει αυτό. Γιατί η κεντρική κάρτα είναι η σχέση σας, η σύνδεσή σας, η ερωτική, όπως θες πες το, είναι η δύναμη της σχέσης σας και επίσης ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Και μάλιστα άμεσα, πολύ άμεσα. Είναι από τα ανοίγματα που μιλούν για... Δεν θα σου πω χρόνο, ποτέ δεν θα πω, είναι σπάνιο στο να πω χρόνο, αλλά είναι από τα ανοίγματα που είναι γρήγορα. Είναι, αυτός ο άνθρωπος θέλει να είναι κοντά σου. Δεν μπορεί να κρατηθεί, είναι σαν να είναι στον δρόμο να έρθει. Πάνω στο αυτοκίνητό του ή σε οποιοδήποτε μεταφορικό μέσον. Δείχνει φυσικά και αποστάσεις, εντάξει, αυτά είναι γνωστά. Τώρα όλοι δεν μπορείτε να μένετε δίπλα, για κάποιους θα υπάρχουν κάποιες αποστάσεις. Είναι λογικό. Επίσης δείχνει κάποιον που ήταν ανώριμο στο παρελθόν και τώρα έγινε πιο ώριμος και από τον ώριμο. Δηλαδή πάρα πολύ ώριμος, καμία σχέση με το παρελθόν. Ένας άνθρωπος ο οποίος αναγνωρίζει και διορθώνεται. Οι περισσότεροι που δεν διορθώνονται είναι γιατί δεν αναγνωρίζουν. Και αυτό είναι εγωισμός. Αυτή είναι η τεράστια αλλαγή. Ότι θα δεις έναν άνθρωπο πάρα πολύ ανώριμος που ήταν στο παρελθόν να πάει στο άλλο άκρο που θα πάθεις πλάκα. Θα πεις αποκλείεται, δεν το πιστεύω, να φύγαν οι εγωισμοί από αυτόν τον άνθρωπο και να κατάλαβε ότι είμαστε ο ένας για τον άλλον μαζί. Δηλαδή δεν θα το πιστεύεις στα μάτια σου, γιατί το στέλνει το σύμπαν, ξαναλέω, και πρέπει να σας δικαιώσει να αποφυλακιστείτε από μια φυλακή που είχατε μπει, που αυτή η φυλακή είναι τα εμπόδια σας, που ο καθένας από εμάς ξέρει τα δικά του εμπόδια ποια είναι, γιατί όπως σου είπα, κεντρική κάρτα είναι οι τρεις ράβδοι, το μέλλον και μόνο το μέλλον, και θα δείτε και οι δυο τι θα αφήσετε πίσω από όλα αυτά. Από αυτά που ζήσατε, τι θα αφήσετε πίσω. Το θέμα είναι, όταν θα έρθει αυτό το άτομο, να ασχοληθείτε μόνο με το μέλλον και τίποτε άλλο. Και τίποτε άλλο. Το παρελθόν έφυγε να επιστρεπτεί και μπροστά στο μέλλον τώρα να ζήσετε την ευτυχία που σας αξίζει. Και εγώ να σας ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο, σας ευχαριστώ θερμά. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, γράψτε ένα σχόλιο, πατήστε ένα hype. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποίησεις, για να ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο, που βίντεο ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Και θα σου ξαναπώ ότι θέλω να προσέχεις στα social ποιον ακολουθείς που αφορά εμένα, γιατί μου παίρνει κάποιος τον τίτλο, το όνομα του καναλιού, παίρνει και τα βίντεο και κάνει κάποιες δικές του εργασίες, οπότε προσέξτε πάρα πολύ. Θα βλέπετε να υπάρχουν αρκετοί ακόλουθοι, δηλαδή πολύ παράδειγμα στο TikTok 50.000, στο YouTube 26.000, στο Facebook 5.000, καταλαβαίνεις τέτοια νούμερα και όχι 1.000 και 2.000, εντάξει. Προσέξτε καλά και εγώ δεν θα στείλω, ξαναλέω, ποτέ μήνυμα σε κάποιον, ειδικά να του πω ότι μπορώ να σου φέρω τον άνθρωπο πίσω και αυτά τα πράγματα τα οποία τα θεωρώ γελία, εντάξει, δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Εντάξει, προσέξτε πολύ που μπλέκετε, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ, είναι κάθε μέρα από 15 άτομα μου στέλνουν και μου λένε Μαρία αυτό και αυτό. Δεν μπορώ να τους προλαβαίνω όλους, δεν γίνεται, οπότε προσέξτε εσείς τι κάνετε. Εντάξει, σας ευχαριστώ θερμά, να προσέχετε τον εαυτό σας, πάμε για μεγάλες αλλαγές, ούτως ή άλλως αυτές οι εκλήψεις αυτό μας λένε, για μεγάλες αλλαγές οι οποίες θα έχουν καλή ενέργεια αυτό το χρονικό διάστημα και εύχομαι για όλα τα χρονικά διαστήματα. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.